Είναι χυδαίο, προφορική απρεπής έκφραση που αναφέρεται σε άνθρωπο που έλαβε κάποια θέση και στη συνέχεια επιδεικνύει υπεροπτικό ύφος. Θεωρώ η εικόνα του αγώνα είναι το αποτέλεσμα. Η εικόνα του αγώνα θα κρυθεί σε μεγάλο βαθμό, θα καθοριστεί σε μεγάλο βαθμό που το πιάνο μονιά θα δούμε. You are not even capable of shining Rio Ferdinand and Nemanja Vidic shoes. Ποια ομάδα στο πρόσωπο θα έχει? Ποια? Είναι έμεση. Ένας είναι ο διάβολος. Και είναι κόκκινος. Είναι μια σχέση με μια όμορφη νέα. Ξαθή. Ξαθή. Ξένη, αν θέλεις. Ξένη. Ναι, ξένη. Κοπέλα. Αλλά ξέρεις ρε παιδί μου ότι αργά γλύωρα να βρει άλλο. Ενώ. Μπορείς. Σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά που είναι πίσω από τις κάμερες, γιατί σήμερα έχουν αποδείξει ότι τα δίνουν όλα, το Στέγιον και το Ράφα. Μόνο και μόνο που έκαμε, τη διαδικασία που έκαμε για να μπορούσαμε σήμερα να κάνουμε το podcast αξίζει μια αναφορά στο όνομα του. Ανδρέα μου, να βάλω ψεύτικα χειροκρότημα. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα ρε. Πολύ τύχη σου. Εμένα είναι τύχη μου. Πολύ τύχη σου. Άμα ναι, κατάφερες χτες και έρεξες που πέρασε η United με διπλό μου το Anfield. Έχω και κάποιες εκφράσεις έτσι να διάβασω σήμερα. Εκφράσεις. Οκ. Ναι. Καλά, ήταν καλό το χ σου ρε φίλε. Δεν χαίρομαστε με το χ. Είμαστε η Manchester United. Είμαστε η ομάδα με 20 προαθλήματα στην Αγγλία, πιο πολλά στην Αγγλία. Είμαστε η κορυφαία ομάδα ακόμα και μέχρι τώρα μπορεί της 20 ετίας. Δεν ξέρω πόσες ομάδες έχουν παραπάνω προαθλήματα που μας. Εντάξει, έχουμε μια κακή δεκαετία. Ναι ρε φίλε, αλλά το 0-0 το καλύτερο μπορείς να πιάσεις χτες. Βασικά είναι το καλύτερο αποτέλεσμα που πιάνεις εδώ σε πάρα πολλά χρόνια. Τελειώσει τη φάση ο Χόιλουν και να μένει το 0-0. Μπορούσε να έβρει τον παίχτη του Ράσφορντ και να μένει το 0-0. Δεν μπορούσε, δεν το έβρασε. Να πεις μπορούσαν και άλλοι, αλλά έβαλαν τα όλα πέρσι. Τα εσύρα μες στην πόρτα, 7 έβαλαν, ήσουν παρόν νομίζω. Λέω κάποια υπερβολή. Πρέπει να είναι το τέταρτο, 3 σίγουρα μπορεί να είναι τέταρτο νομίζω. 0-0 τα τελευταία, επί εποχής Κλοπ βασικά. 4-0-0, έναν 7-0, έναν 4-0. Εντάξει, κάνουμε μια ανασκόπηση της οχταετίας. 4-0-0, 7-0, 4-0-3-1. Το μου έντιονε χάκε χτες ρε φίλε. Τες έδεραν 7-0 η Λίβερπουλ. Παίξαν 3 φορές τες και έδεραν η United. Γιατί έλαλει κάτι του τον Τζολαλί ότι η Λίβερπουλ έδεραν 7-0 κάτι παραπάνω. Εγώ λέω σου για το Anfield ρε φίλε. Εντάξει το Anfield, εγώ λέω σου τώρα πέρσι. Παίξαν 3 φορές δύο νίκες η United, μια η Λίβερπουλ. Γιατί το 7-0 είναι κάτι παραπάνω, επειδή είναι 7-0. Ποιος το είπε ρε φίλε, εσύ έδειξες τώρα σαν μίλας. Έδειξα, να με έβηχομαι ρε Λουί πιο. Να σου πω κάτι. Φίλε το 0-0 το καλύτερο αποτέλεσμα. Ναι, μπορούσε να μην κλεψιά στο τέλος, δεν έχουμε εδώ. Τούτον ήταν, άμα έφτασε το αλλά τώρα στέγε σε μια φάση ένα λεπτό, καθυστερήσει. Εγώ λέω στα τελευταία 8 χρόνια έπιανε 4-0, μπορεί να καλύτερο αποτέλεσμα που μπορεί να πιάσει στο Anfield. Ύβρις, άτις, ναι με συστήσεις. Μάλιστα. Τούτα με τούν τη σειρά θα γίνουν και γίνονται και στην Κύπρο. Κάπου γίνονται και σε όλον τον κόσμο. Και θα γίνουν και στην Αγγλία τώρα. Και ο κύριος Βαντάικ επήραξε παράκαμε του χτες. Ξίασε που έτρωνε 7 στο Βίλα, αλλά έφτιανε οι τραυματισμοί. Τώρα είναι της παθιάς τα ξύλα. Είπε μας ότι επανεγύρισε το Χ United. Αλλά τέλος πάντων, τούτα τα πράγματα να τα βρουν μπροστά τους. Θα τα βρουν μπροστά μας. Θες να σου κάνω την ανάλυση. Την ανάλυση τι? Της ύβρισσα της νεμεσιστής να σου την κάνω μετά. Μετά. Προς το παρόν να πω κάτι άλλο. Ναι. Ήρθες έτοιμος, α? Ναι, ήρθα πολλά έτοιμος. Προς το παρόν να πω κάτι άλλο. Κάνε νημίγα κόλλο και έχεσαι τον κόσμο όλο. Επειδή podcast είπα μου δικαιώμα να το πω. Και αυτό να σας πω ακριβώς την ετοιμολογία του. Από πού προέρχεται? Είναι χυδαίο, προφορική απρεπής έκφραση που αναφέρεται σε άνθρωπο που έλαβε κάποια θέση και στη συνέχεια επιδεικνύει υπεροπτικό ύφος. Έχουμε πολλούς τέτοιους στην Κύπρο. Ναι, έχουμε. Αναφερόμαστε σε κάποιο συγκεκριμένο. Στο Van Dijk. Α, πάει στο Van Dijk. Ναι. Και μου φάσαι να το πάθεις. Εντάξει, κονιώσεις σε μένα. In English. What you are afraid of will happen. Μάλιστα. Close up to me. Mr. Van Dijk, we are bored of you. You played one season wonder you are, and you say, oh, United, happy with the point. You are not even capable of shining Rio Ferdinand and Nemanja Vidic shoes. We don't see you. Okay, you have one championship, and one Champions League. And you come now, last year you went for 4 trophies. Let me laugh, Mr. Van Dijk. Let me laugh, and please show it to him, okay? Okay, thank you. Για να ερεμήσεις, αλλάξουμε λίγο.
Εντάξει, είναι για να... Κάποια θα πρέπει να ξέρουν τη θέση τους, ρε. Ωραία, για να το... Θα επανέλθουμε. Θέλω έτσι λίγο πιο ήρεμο όταν θα έρθουμε να μιλήσουμε για United, για Liverpool, για Premier League. Πάμε λίγο στα δικά μας. Πάλι στα δικά μας. Ναι, σημαντική είναι για τους Baltimore Ravens. Vedera, ναι. Και ο Γιάννης, να σου πω κάποια έτσι μικρά βήθα που μετά, ο Γιάννης πρώτος στην ιστορία των Backstar Inbound, έναν περισσότερο μποκαρίμαν Ντούλτσαν πρέπει πιάσουν την μπάλα. Σίγουρα. Ναι. Τώρα βουρούν λίγο και κάνουν μαπ. Προσέξτε το. Έβαλε 50 πόντους ένας στον Νίξ, χτες πιάνεις μύχτες του και κάνει μαπ. Αν πάρει και κάνει άλλη. Ναι, ο Γιάννης και μετά από 268 παιχνίδια στο NBA, συνεχόμενα ο εύστοχον σουτ από μακριά, ο Στεφ Κάρι δεν έβαλε τρίποντο. Δεν έβαλε τρίποντο. 0-8. 0-8 ρε φίλε, να πω. Έπαιζε τον Τζο πλην 6 και ήταν 4. Έπαιζε τον πλην 6. Αυτά από μένα. Σε ευχαριστούμε, Λουί. Μπορείς να αποχωρήσεις. Είναι να μείνω, έχουν και άλλα έργα. Άρεσες. Κοίταξε, ήταν καλός Σαββατοκύριακο. Δεν ήταν καλό, έκλεισε άσχημα. Δηλαδή. Άσχημα με τον Πρινιόλι. Ο Πρινιόλι. Άμα φώνεσαι εμπαθιακό κόμμα, ρε φίλε. Δεν χώνω, αλλά και τον Ιβάν που στην χορκούμε. Ναι. Επειδή τώρα είναι αυκούν να δουν τούτοι ούλοι άσχετοι που δεν είχαν τηλεόραση προπέρσι. Πριν 3 χρόνια δεν είχαν τηλεόραση. Οι Παναθηναϊκοί δεν είχαν... Αν προχθές μου πέφτει δεν βλέπω ποδόσφαιρο. Εγώ δεν ασχολούμαι με την Ελλάδα. Εμφανιστήκαν τώρα έβραν τα σάκια τους, ευκάλαν τα πες αποθήκες και τις φανέλες του Σαραβάκου και τώρα να μας πει για τον Ιβάν ρε φίλε. Που την πέπτη μόξη είναι τούτη η ναι, καραμέλα. μα θέλω τούτοι σε κάτι γκρουπ ρε φίλε που εκλέαν, που ήταν 6 άτομα και γίναν τώρα 40 και έχουν άποψη και κουράσες και να φύγεις, πάντως να βρουν άλλο να φέρουν. Αλλά είναι τούτους που τους αξίζουν κάτι στραμετσάνι, να μου λαλούν κάτι... Ξεκινήσαμε που την πέπτη που είχε έξω από τον καιρό, νομίζω επί θητείας τώρα του Ιβάν δεν τα ξανακούσαν έτσι πολλά ο Αλαφούζος. Είναι η πρώτη του φορά. Ο Αλαφούζος, άκουσε πήγε με ευκαιρία που την πέπτη. Είχε τραυματισμούς, ο Μάγνους είναι μεγάλη απολέα, ό,τι και να μου πεις. Εντάξει. Αλλά να σου πω κάτι, γίνεται να κάνουν συνέχεια λάθη ο πορτάρις ρε φίλε. Δεν είναι το πρώτο του παιχνίδι που τον πουλάω. Ούτε ο Πρινιόλης και ο Λοντίκιν πέρσι. Όχι ένα μήνα μου στην κατάσταση. Δεν ξέρει ποιον να βάλει ο Ιβάν. Δεν ξέρει ποιον να βάλει. Α, δεν θέλουμε τον Νάνα θέλει. Ο Νάνα. Ξέρετε εγώ σε clean shit. Πάμε λίγο πάνω να βάλουμε λίγο σε μια σειρά. Βάρτα σε μια σειρά. Για να καταλήξουμε στο τέλος της εβδομάδας. Σάββατο. Μεγάλο Σάββατο. Έχουμε δύο μεγάλα ντέρπι κορυφής. Ευτυχώς η κόπα άλλαξε ώρα το ένα. Η κορυφής. Μια είναι η ομάδα στην κορυφή. Τα δυο πριν. Εντάξει, ήταν ντέρπι κορυφής. Ονομάζονται ντέρπι μεταξύ ομάδων που είναι εκεί κοντά στην κορυφή. Δεν μπορούν να δύο στην πρώτη θέση. Ναι, σωστό. Δεν μπορεί να δύο στην πρώτη θέση. Σίγουρα θα είναι πρώτα Wolves, σίγουρα θα είναι πρώτη Arsenal. Αλλά με ένα αποτέλεσμα μπορεί να αλλάξει η κορυφή. Μπορεί να πάει άλλη ομάδα πρώτη. Γι' αυτό ονομάζεται ντέρπι κορυφής. Να πούμε και ότι στις 25 τα Χριστούγεννα που είναι Δευτέρα θα έχουμε ένα... Ελπίζουμε πως θα έχουμε ένα επαιτειακό... Να μας φέρεις να Χριστούγεννα ρε φίλε. Έτσι θα σε Χριστούγεννα, θα φέρω πριν. Πριν, οκ. Ναι, να παίξουμε και θα έχουμε επικαιρότητα, δεν το θέλω να πω. Οκ. Που να έχει αποτελέσμα, να έχει... Και τι αποτελέσματα. Ναι. Και τι αποτελέσματα. Να πρέπει να ξαβρεθούμε τα Χριστούγεννα. Μετά τα Χριστούγεννα. Να έρθουμε μετά τα Χριστούγεννα, 27-28. Ναι. Θα είναι τελευταίες μέρες του χρόνου. Να σχολιάσουμε για την πρώτη χρονιά. Έφερα και τον Άι Βασίλη που ήταν μες στο... Στέκει και Άι Βασίλη μες στο στούντιο Sport FM ρε φίλε. Πας να μου φέρεις να έχω τον τεκόρ δάμε. Εντάξει. Next time. Προτείνω να ξεκινήσουμε τα υπόλοιπα να καταλήξουμε στο... που είναι πιο φρέσκο από Πάφος από Ελ. Ναι. Και Ομόνια θέλεις για να πάμε και στο μεταξύ τους παιχνίδι το ερχόμενο Σάββατο. Οπότε αφήνοντας εκτός ήταν το αποτέλεσμα της αγωνιστικής στο διπλό από Ελ. Απόλλωνας εντάξει νομίζω ήταν μου τα highlight επίσης του Σαββατοκύριακου. Το κλάμα, η συγκίνηση, το κλάμα του Φανούρη που νομίζω στην αντίδραση του, στο συνέστημα του Φανούρη αποτυπώνεται η πορεία του Απόλλωνα ρε φίλε τις τελευταίους 20 μήνες μετά το πρωτάθλημα του, 21-20 μήνες χόντρα. Ό,τι επέρωσε ο Απόλλωνας σε 20 μήνες στο νέο του γήπεδο που την μέρα που μπήκε βασικά ήταν εχθές η αντίδραση του Φανούρη. Ο Απόλλωνας πληρώνει λάθη ρε φίλε. Πληρώνει λάθη διοικήσεις, πληρώνει λάθη αποφάσεων. Για μένα αν μπορούσα να πιω από κάπου το κακό, να πούμε την πηγή του κακού ήταν να το έπιανα μετά το 2-0 με τη Χάιφα στο Λευκοσία και την απομάκρυνση του Τσόρνικερ. Και που τσάμε πληρώνει.
Εντάξει, τούτο όμως έγινε πριν 1,5 χρόνο, έπρεπε... Ναι, εντάξει, αν κάνεις κάτι πρέπει να διορθώσεις προς το καλύτερο. Ναι, δεν τα καταφέραν. Ναι. Ένα honeymoon διάστημα που δεν έφερε και κάτι. Ενώ με τον Μποκτάν Αντώνη ήταν και ένα διάστημα που έζες χωρίς άγχος. Και που πήγαινε το άγχος και πρέπει να κερδίσει την Πάφο για να διεκδικήσει στην Ευρώπη, δεν τα καταφέρει. Ή να πιάσει έναν αποτέλεσμα μπονάρι για να πάει στην Ευρώπη, δεν τα καταφέρει. Όπου έμπαινε το άγχος. Άρα νομίζω ότι έχουν αποφάσεις που έκαναν που τους πληγώνουν. Και μάλιστα αποφάσεις που πήραν σε θέση ισχύως. Γιατί είχαν καταφέρει να πάρουν το πρωτάθλημα και να μπουν στους ομίλους. Μα το ξαζήσαμε πιο παλιά, προ-pressing podcast εποχή, ότι γενικότερα έχουν θέμα στην Κύπρο. Αν εξαιρέσει κάποιο το ΑΠΟΕΛ, το να διαχειριστεί την επιτυχία. Το να χτίσει πάνω τη και να κάνει ένα σερί. Σου να κάνει μια δυναστεία, ρε παιδί μου, 5, 6, 7 σύνολα πρωταθλήματα, αλλά να κάνει ένα back-to-back πρωτάθλημα ή τέλος πάντων να διεκδικήσει τη δεύτερη χρονιά. Μαν είδες και το ΑΠΟΕΛ έμαθεν το πράγμα μέσα από τις επιτυχίες. Ναι, προφανώς, δεν είναι εύκολο. Γιατί έχασε το πρωτάθλημα σε μια χρονιά που έπαιζε στο 8 του Champions. Τούτον που λένε, που ακούτε λίγο κλισέ, λίγο στερεότυπο, ότι το να πάει στην κορυφή είναι έναν, το να μείνει στην κορυφή είναι πολλά πιο δύσκολο. Φαίνεται έτσι σε πολλά μεγάλο βαθμό. Αφού μιλάμε για Απόλλωνα, μείνω στον Απόλλωνα. Το να μην καταφέρει να πάρει πιο σερί πρωταθλήματα είναι ένα, το να καταρρεύσει όπως καταρρεύσει ο Απόλλωνας είναι κάτι άλλο. Που για μένα είναι εξήγηση. Ειδικά φέτος η εικόνα είναι πολλά σχημή. Και είναι το που είπες εσύ, η ψυχολογία. Δηλαδή ευκήγεν ακόμα στον εκπρόσωπο τύπου της ομάδας. Τούτη η πίκρα, γιατί ο εκπρόσωπος τύπου είναι μια ιδιαίτερη θέση σε μια ομάδα. Είναι και κομμάτι της διοίκησης του πίσω από τις κάμερες, ας το πούμε έτσι. Είναι κομμάτι και των οπαδών. Δηλαδή είναι ένα μείγμα ο εκπρόσωπος τύπου. Εντάξει, πόσο μάλλον είναι κρυμμένος που είναι και πάνω από 10 χρόνια για μένα. Εντάξει, φαντάζομαι να κάνεις με το ότι προηγήθηκε λίγα λεπτά πριν. Ένα ξεσπάσμα του κόσμου, καμάν του, τρέχαν παίχτες μες στο γήπεδο, βρίζαν μανάες, θείες, γιαγιάδες, κύρζιν, παίχτες, προπονητή, όχι προπονητή. Ενώ ο Σολάκης δεν αντιλήφθηκα ότι ήταν κόκκινο μπανί για τον οποιοδήποτε, γιατί θα μπορούσε να ήταν ο Άγγελος. Αλλά ήταν έτσι μια κατάσταση που χτίζεται εδώ και πάρα πολλούς μήνες που οδήγησε στο χθεσινό. Χωρίς να δικαιολογήσω σε καμιά περίπτωση, ας πούμε, την έκταση που πήραν τα πράγματα, το να είσαι ο Απόλλωνας, ρε φίλε, ήταν το τέταρτο σερί παιχνίδι στην έδρα του που το στρώει και ούτε γκολ δεν βάλει. Κάποια στιγμή ο κόσμος πώς να αντέξει, ήταν να ξεσπάσει. Το επόμενο εντός για τον Απόλλωνα μετά από ΕΛ. Το επόμενο εντός. Δεν ξέρω θα πάει για πέμπτη σερί Νίτσα, αλλά τα πράγματα ξέρω πώς θα τα γυρίσει ένας νέος προπονητής. Ξέρω ποιος θα είναι. Ξέρω, από τη στιγμή που έχουμε ήδη 2-3 προπονητές φέτος μαζί με το Τσολάκη. Ναι. Ο τέταρτος να βρει λύση, νομίζω κάπου και εκεί να πιστεύει ότι μπορεί να φταίει και το ρόστερ. Κάτι που εκ του αποτελέσματος φαίνεται ότι στην ΑΕΚ ενισχύει. Εγώ δεν πιστεύω, αλλά ενισχύει ότι είναι το ρόστερ που ήταν αδύναμο και είναι φταίνο όλτρα. Μάλλον είναι η σχέση που έφτασε σε συγκεκριμένη ομάδα. Φαίνεται όχι τόσο από τα αποτελέσματα. Ότι είναι οι παίχτες. Στην ΑΕΚ η ποιότητα, οι εμφανίσεις ακόμα, εντάξει, εγώ θεωρώ έχουν μεγάλο περιθώριο ακόμα οι εμφανίσεις να βελτιωθούν, αλλά ήταν μια ομάδα που σίγουρα έπαιζε πολύ πιο κάτω από τις δυνατότητες του ρόστερ. Εντάξει, νομίζω το ξεκάθαρον τα πράγματα με το που έφυγε Όλτρα, ότι κάποιοι τέλος πάντων δεν τον ήθελαν. Στο θέμα διάθεσης. Ναι. Ότι δείχνει ο κάθε ποδοσφαιριστής στο γήπεδο. Που κάνουν απλά τα βασικά πλέον και με ένα προπονητή που ήρθε να προσπαθεί συνειδητές τακτικά, ψυχολογικά, πνευματικά, να ανεβάσει τους παίχτες του. Νομίζω άρκεψε σιγά σιγά να φαίνεται ότι είναι μια ομάδα που αδικεί τον εαυτόν της δηλαδή, που βρισκόταν εκεί. Απλά εντάξει, είχε χάσει τόσο πολύ έδαφος από πριν γίνει τούτη η αλλαγή που δεν ξέρω, θα τρέξει σίγουρα, αλλά τι θα προλάβει, δεν ξέρω για την ΑΕΚ. Εντάξει, ρεαλιστικό στόχος είναι ένα ευρωπαϊκό εισιτήριο. Και το κύπελλο είναι. Εντάξει, το κύπελλο είναι για όλες τις ομάδες. Είναι και άτυχη στη Λεμεσό, γιατί πάλι πέσαν μεταξύ τους. Ενώ να παίξω έναν τελικό, πάλι λίγο να χαρώ, όπως πέρσι. Για κάποιον να τελειώσει η σεζόν, πότε είναι το παιχνίδι. Μες στο Γενάρη. Να τελειώσει Γενάρη πάλι, όπως είχε τελειώσει πέρσι για την ΑΕ. Για τον Απόλλωνα. Για τον Απόλλωνα, ναι, εντάξει, μετά επάλεψε. Φαινόταν χαμένη σεζόν, αλλά το πάλεψε με Μποχτάν. Ξέρω, και για μένα οι παίχτες που έφυγαν από τον Απόλλωνα δεν αναπληρωθήκαν. Δεν ήρθαν άλλοι. Δεν ήρθαν ούτε ο καλύτερος παίχτης στην άμυνα από τον ούτε ο καλύτερος παίχτης στα φτερά από τον Ουάρτα, ούτε ο καλύτερος επιθετικός που μπήκε.
Ο Βάρτα, ο οποίος κάποιον στρέμεψες κάπου, έκαμε ένα tweet κάτι, ότι με θέλει ο Κύρζης. Πού εμφανίστηκε τώρα ο Βάρτα μες στην ψεσινή, το χάος. Πρέπει να πιάνει ίντερνετ, ψες. Πρέπει να μένει και τον καιρό. Ναι. Να ευκάλαν που μια κλούβα και να κάνουν το comment. Ανόρθωση έδειξε ακόμη ένα παιχνίδι ότι έχει, εντάξει, χαρακτήρα, αν το έδειξε ένα παιχνίδι με όποιον και παίζεις με 10 παίχτες είναι καθόλου εύκολο. Ότι έχει και χαρακτήρα, έχει και βάθος στο ρόστερ, εγώ μιλώ για το βάθος στο ρόστερ, έναν εξαιρετικό προπονητή. Και ένα σπουδαίο Τσίκο χτες. Τσίκο. Κάλε μπε, όντως λάκκους μόλις εμπήκε. Ναι. Εντάξει, εμένα κάνουμε εντύπωση, είμαστε στο σπίτι μου, είχαμε κόσμο την ώρα της ανορθωσής και βλέπαν την Ομόνια, γιατί οι καλεσμένοι μας ήταν με την Ομόνια. Μόλις κάτσαμε στο τραπέζι να φάμε, γυρίσαμε το στην ανορθωσή και ήταν με 10 παίχτες και ξεκινήσαμε το δεύτερο ημίχρονο και κάνουμε εντύπωση το πρώτο 20 λεπτό του δεύτερου ημίχρονου πώς έπαιξε. Δηλαδή με 10 παίχτες ήταν πάντες και ήταν ανάποδα, ήταν πάντες και ήταν οι άλλοι με 10 παίχτες. Και ξανά ξέρεις ένα... Που είναι πολλά σπάνιο πράγμα να δεις στο ποδόσφαιρο σε αυτό το επίπεδο. Ακόμα και για μια ομάδα που υπάρχει διαφορά δυναμικότητας μεταξύ ανορθωσής και θέλου. Αλλά όχι σε έτσι βαθμό, δηλαδή να είναι τόσο κυριάρχη. Δεν ξέρω ομάδα να είναι τόσο κυριάρχη με 10 παίχτες. Αν έξερες ένα διάστημα στο πρώτο ημίχρονο. Πρώτο ημίχρονο το είδαμε. Έγινε το 10-15 λεπτά που προηγήθηκαν οι κόκκινοι, προηγήθηκαν δοκάρι, μια-δυο καλές ευκαιρίες που θα μπορούσε να καταστραφεί το παιχνίδι για την ανόρθωση. Ενώ μπορούσε να κάνει το 0-2 θέλος. Το πριν, 11 παίχτες, αλλά και το μετά του διαστήματος, είδαμε την ανόρθωση που βλέπουμε κάθε εβδομάδα. Εμένα φάνηκε μου λίγο αδικαιολόγητος ο θέλω. Ενώ δεν ήξερα τώρα πόσο καλή ήταν η ανόρθωση, ενώ μες στο γήπεδο δηλαδή να καταλάβω. Αλλά φάνηκε μου λίγο αδικαιολόγητος με 11 παίχτες, να μην μπορέσει να πιέλει την μπάλα, να αποτρέψει το πράγμα. Γιατί και να σε πιέσουν, είναι ένας πιο λίπαλε. Ενώ... Εντάξει, είναι τόσο... Ίσως ήταν το γήπεδο, δεν ξέρω. Είναι τόσο αποτρεπτικός παράγοντας το να παίζεις με έναν παίχτη λιγότερο. Ειδικά ναι, όταν είσαι στην έδρα σου, είσαι φαβορί, είσαι πίσω στο σκορ και πρέπει να το γυρίσεις. Φτάνει να προσεγγίσεις τακτικά σωστά. Έχει ομάδες που με το τρών κόκκινη κάρτα μείνω 10 παίχτες, νομίζω ότι τέλειωσε το παιχνίδι και πρέπει να κρατήσουμε το 0-0, να μην φάμε γκολ. Οκ, ναι, δεν πριν νικήσεις να παίξεις 10 εναντίον 11. Για μια ομάδα που έδειξε ότι ψάχνει την τελειομανής, ας πούμε, ψάχνουν την τελειότητα, αφού δεν τους αρέσει ο Καρπόζης, περίμενα να μπορούν να δείξουν κάτι καλύτερο με 10 παίχτες. Ναι, όχι, σίγουρα και εγώ περίμενα. Γιατί εντάξει, είπαμε ότι οι διαφορές, αλλά είναι υψηλό το επίπεδο, δηλαδή είμαστε στην πρώτη κατηγορία της χώρας. Στο αντίστοιχο επίπεδο που είσαι πρέπει να μπορείς να εκμεταλλευτείς κάποια πράγματα. Το πράγμα για μένα δείχνει μεγάλη αδυναμία που είναι πλευρά του θέλου. Συν τεράστια ποιότητα με άρθρωση. Τον είπα το πριν, ενώ θέλω να μειώσω τον άνθρωπο της άρθρωσης. Αλλά πιστεύω ότι να μπορούσε και να έπρεπε να μπορέσει να διαχειριστεί καλύτερα την κατάσταση. Γιατί λέω πρώτη φορά βλέπω το πράγμα. Τόσο καλή ομάδα με παίχτες, τόσο κυρίαρχη. Όχι τόσο καλή, μπορεί να μην έβαλε έναν γκολ. Αλλά και το 20 λεπτό ήταν παραπάνω από κάτι φόρ. Και εγώ είσαι ότι εντάξει, είστε γλύωρα τον κόσμο στο δεύτερο ημίχρονο και ξανά το δεύτερο τέρμα από το Μωράτα. Είναι λέω Μωράτα εγώ, τον Καστέλ. Είναι ο Μωράτα το φτωχό. Θυμίζει μου τον, λίγο οι κινήσεις του. Τους βάλει τώρα, τα δύσκολα. Καλά και ο Μωράτα βάλει τα φέτος. Φέτος. Εντάξει, μα και ο Καστέλ, πέρσι είχε 0 γκολ, πέρσι μισό. Ωραίες οι κινήσεις του όλα. Εντάξει να το πω, ετέγιωσε μια φάση είναι αλαρούτ. Τον γκολ ήταν αλαρούτ. Ο Ρούτ έκαμε το πολλά του να πιάει τον πορτάρι στο λαθασμένο βηματισμό στη δική του τη γωνιά. Ναι. Ενώ άνοιγε το σώμα του για να τελειώσει απέναντι. Αλλά οκ, τούτο είναι από το βίντεο. Φαντάζομαι θωρεί το. Να ρωτήσετε το, να τον πετύχετε εσείς που ασχολείστε. Ρωτήστε να σας πει ότι πρέπει με τα βίντεο του Ρουτ που μεγάλωσε. Ο Μωράτα, ο Καστέλ. Ο Μωράτα ούτε ιδέα. Ο Μωράτα πρέπει να μεγάλωσε με τα βίντεο ποιου να σου πω τώρα. Του Καστέλ. Του Ορίκη. Μια χαρά είναι φέτος ο Μωράτα. Ο Καστέλ εννοείται. Μέσα στους συνεχωρίζουν. Όχι ρε φίλε, εντάξει. Όχι ρε Μωράτα, πρέπει να μην πλάκα μια χαρά και μπράβο του agent του που καταφέρει να τον κρατήσει στην επιφάνεια τόσα χρόνια. Για να μπορεί να το κάνει να έβρει τα πόθηκια του μετά από 10 χρόνια. Ομόνια... Ομόνια, εντάξει, επιβεβαίωσε ότι... Έχει και τα θέματα της αλλάζεις την ποιότητα της. Ναι. Ενώ, εντάξει, για πρώτη φορά εννοείται χτίζουν το σερί, που νομίζω μες στο 23 ξαναπανήκησαν 4 σερί νίκες. Η πρώτη φορά πρέπει να πέρσει τέτοια περίοδο. Που το ξεκίνησε μες στο 22 και τελείωσε μες στο 23. Μες στο χρόνο όμως δεν πέτυχε ποτέ 4 σερί νίκες, οπότε χτίζει μια
έτσι, μια δυναμική, μια συνέπεια στα αποτελέσματα, αλλά εξακολουθεί να είναι ασταθής ως προς τις εμφανίσεις της. Στη δεύτερη μοίρα μεν, ενώ το βασικό ζήτημα να κερδίζεις. Αλλά το να κερδίζεις μια παίζοντας καλά, μια παίζοντας μέτρια, τον αλλάξ, το πάνω κάτω, κάποια στιγμή θα πληρώσει. Εντάξει, τώρα ήταν 4 παιχνίδια, ας τα πούμε του Σερκούτης, τα κέρδισαν για 4, αλλά δεν σταθεροποιήσει την απόδοση της. Να χάσει και βαθμούς που μπορεί να δυστυχήσουν στην πορεία. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά η ψυχολογία που χτίζει είναι σημαντική. Και ο κόσμος που αρκεύει να πιστεύει παραπάνω. Και ο που λέγαμε, να το συζητήσουμε στη συνέχεια από ό,τι καταλάβα, αλλά και που λέγαμε ότι να δούμε ένα Ομόνοια ίσως μετά από πάρα πολλά χρόνια με γεμάτες κερκίδες και τους κοιό να έχουν κάτι να κερδίσουν από πρωτάθλημα. Το δεύτερο, και εμάς ευκαιρίες είδαμε ξανά, αλλά το να διακυβεύεται η πρώτη θέση, είμαστε στα μέσα του πρωταθλήματος, αλλά να παίζουν ο νικητής να πάει πρώτος, δεν το ξαναθυμούμε. Εσύ θυμάσαι το... Τελευταία μου ανάμνηση μπορεί να είναι και το παιχνίδι μου χαπέζινος. Ήταν... ξέρω, δεν μπορώ να σκεφτώ άλλο ρε φίλε. Εντάξει, είχαν και κάποιες κόντρες στις αρχές της δεκαετίας του 10 με την Ομόνοια και το ΑΠΟΕΛ, με τον Μιλτένιο Φίλιο και Γιωβάνοβιτς που έπιαν... Ναι, το έπιαν όμως 12-13 χρόνια πίσω. Ο Μιλτένιο Φίλιο και Γιωβάνοβιτς, ο ένας έξω από το γήπεδο, ο άλλος... Ναι. Αλλά προσπαθώ να θυμηθώ, ναι πάλι, 12 χρόνια πίσω του το πράγμα. Εντάξει, την Ομόνοια τώρα είναι η στιγμή, η ώρα της αλήθειας. Όχι μόνο τον τέρπι με την Ομόνοια, νομίζω παίζει μετά με Άρη, ΑΕΛ, έχει συνεχόμενα δύσκολα παιχνίδια. Αλλά κυρίως το παιχνίδι με το ΑΠΟΕΛ. Κυρίως το παιχνίδι με το ΑΠΟΕΛ που πάει στο πλην 3, όχι πως θα χάσει πάει πλην 6, τελειώνει κάτι. Αλλά σίγουρα θα έχει την άνεση που έχει το ΑΠΟΕΛ. Το ΑΠΟΕΛ πάει στα επόμενα παιχνίδια τέλος πάντων, έχοντας την πολυτέλεια του στραβοπατήματος. Μου λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα που σου έλεγα στο podcast, αν κάνει 4 νίκες στο ΑΠΟΕΛ, που με τον τρόπο παίζει εν τζαμέ ή εν ισοπαλία ή η νίκη εγκρίνεται στον γκολ το παιχνίδι, ενώ είναι πιθανόν. Είναι τεράστιο το πλεονέκτημα μέχρι τον τερπί με τον Άρη και την επιστροφή του Σαπίντου. Ναι. Αν κάνουν τις 4 νίκες και αν το σκεφτείς, έχει και παιχνίδια στο Γάσιπι θεωρητικά με πάνω από 10.000 κόσμο, όπως είναι η εικόνα του και οι προσδοκίες, και ένα διπλό, μια έξοδο στο ΑΜΕΓΑ που είναι έναν αντίπαλο που περνά δύσκολα. Εντάξει, το ΑΠΟΕΛ το χαρακτηριστικό του ότι καταρχάς δύσκολα χάνει. Νομίζω πως 14 ομάδες, η διαφορά από τη δεύτερη είναι η πιο δύσκολο καταβλήτη. Άμα παρουσιαστεί, που συνήθως παρουσιάζεται ειδικά αμυντικά, θυμάμαι ποια είναι η τελευταία φορά που έδωσε αφορμές, να πεις ότι είναι μου του διάμυνα ή να σε εκθέσει ο αντίπαλος. Έχει πολύ διαφορά το παιχνίδι το χτεσινό με το παιχνίδι της ήττας που τον Άρη. Την νίκη του Άρη. Δεν έχει πολύ διαφορά. Κάπου και που εκκριθήκαν και τα δυο στο έναν γκολ. Έτσι μπορούσε να πιέσει το μάτσο τον Άρη με κάποιες ευκαιρίες που είχαν κάνει πριν να δεχτεί τον γκολ. Μα τούτο είναι το φετινό ΑΠΟΕΛ. Ενώ ούτε ξεχωρίζει για το θέαμα, για το φουλ επιθετικό ποδοσφαίρο παίζει, που δεν χρειάζεται δηλαδή. Είναι μια ομάδα συσταρισμένη, ισορροπημένη, δύσκολα κάνεις φάσεις, δύσκολα κάνεις γκολ. Έτσι, άμα δύσκολα βάζεις γκολ μπροστά, έναν γκολ να το έβρει. Όταν στις αρχές του πρωταθλήματος, συζητούσαμε παπά μου για το ΑΠΟΕΛ και ξέρεις που τον απασχολεί έντονα και είπα του είναι καλό φέτος το ΑΠΟΕΛ του και μου θυμίζει μου πολλά για τους πιο παγιούς ίσως να το θυμούνται να μας γράψουν στα σχόλια αν ισχύει αν τους το θυμίζει εκείνους, θυμίζει μου πολλά την ομάδα που είχαμε με ο Μαντζουράκη είπε μου, όπου όπως μου είπε έπιαναν το πρωτάθλημα με έναν γκολ, κερδίζαν έναν γκολ διαφορά και έπιασαν στο τέλος στο πρωτάθλημα. Δεν έχω εικόνα εγώ που είναι τη χρονιά, αν έχει πιο παγιούς που στα σχόλια θέλουν να σχολιάσουν ή να συμφωνήσουν, το αφήνω εκεί. Και όταν τα απόλυες στην πρώτη θέση μπαίνει και μια πίεση στους υπόλοιπους που νομίζω δεν μπορούν να την νιώσουν με οποιαδήποτε άλλη ομάδα. Ναι, εντάξει, τούτον παθαίνουν το αποδεδειγμένα τελευταία χρόνια και όταν τους κυνηγά το ΑΠΟΕΛ. Ναι. Και τώρα όταν είναι μπροστά... Ενώ άλλη πίεση ρε παιδί, αν είναι ο Άρης, η Πάφος, ο Απόλλωνας, ακόμα και η Ομόνοια θέλεις. Ενώ όταν και με το ΑΠΟΕΛ πρώτον, έχει για το know-how, έχει και γενικά ξέρει πώς να διαχειριστεί μια τέτοια κατάσταση. Μπαίνει πάρα πολύ πίεση στους υπόλοιπους. Για μένα είναι και κάτι άλλο, ότι είναι πολλά νωρίς το πρωτάθλημα. Δηλαδή το να πούν οι υπόλοιποι, που για μένα είναι λογικό να το πούν μετά από 7 πρωταθλήματα, 8 που είχαμε και τα ΑΠΟΕΛ, να μην το πιέτα από ΑΠΟΕΛ. Τώρα δεν μπορεί να κάνει. Πρέπει όλοι να τον κυνηγήσουν. Άρα και μεταξύ τους
ακόμα δεν μπορεί να ξεχωρίσει κάποιος και να πάει στο κυνήγι του. Τώρα είναι πολλά νωρίς, γι' αυτό σου λέω ότι είναι πολλά κομβικά για το ΑΠΟΕΛ τα 3 μάτς. Γιατί αν καταφέρει να μην χάσει τα 3 μάτς ή να κάνει νίκες, μετά κάθε ήττα των αντιπάλων του είναι σχεδόν πολύ λίγες ελπίδες για το προάθλημα. Σε πολλά πλέον έχει θέση το ΑΠΟΕΛ, αρκεί να πιάει τα παιχνίδια που ακολουθούν. Αλλά μπορεί και με τώρα να έρθουν 3 αποτυχίες για να μην το ρεμονώ. Απλά το αν έρθουν 3 αποτυχίες είναι ευκάλλει εκτός τίτλου το ΑΠΟΕΛ. Ενώ τους άλλους να τους κάλει αν ήρθουν και από το ΑΠΟΕΛ και μετά μπουν σε ντερπί. Όπως είπες για παράδειγμα τώρα ένα καλό παράδειγμα είναι η Ομόνια. Είναι να παίξει με το ΑΠΟΕΛ. Αν δεν κερδίσει, αν χάσει π.χ. έχει να παίξει με τον Άρη σαν τον τελικό που είναι. Ναι. Τέλος πάντων, όπως και να έχει το ΑΠΟΕΛ... Να πω, είπες κάτι, ενοχληθεί. Αλλά δεν λέω το κακό πρόεδρε, λέω το σαν υποθετικό. Έχει τη σύρουν την νίκη της Ομόνιας δηλαδή. Ναι, είπαμε στην Κυριακή να δει Ομόνια. Κυριακή να δει Ομόνια, ναι. Το Σάββατο, εντάξει, το Σάββατο να δούμε. Το ΑΠΟΕΛ πάντως και τούτο είναι καθαρά θέμα προπονητή και συνεργατών του. Ενώ αν πιάσεις να αναλύσεις την ομάδα, το ρόστερ, προφανώς έχει κάποιες αδυναμίες, όπως έχουν όλες τις ομάδες. Αλλά τούτες οι αδυναμίες υπερκαλύπτητες που τα στοιχεία που άλλοι μέσα στην ομάδα, τούτη συσπήρωση, το πάθος, τούτη δύναμη, το κλίμα που υπάρχει και φαίνεται στον τρόπο που πανηγυρίζουν. Οι ποδοσφαιριστές που πληρωθήκαν σύμφωνα με τον πρόεδρο τους τον Οκτώβριο μήνα πληρωθήκαν πριν λίγες μέρες. Ποιον μήνα όμως. Τον Οκτώβριο. Πληρωθήκαν τον Οκτώβριο για τον Οκτώβριο. Όχι, πληρωθήκαν σήμερα για τον Οκτώβριο. Α, σήμερα για τον Οκτώβριο. Τώρα, χτες, σήμερα δεν ξέρω, τούντες μέρες. Έτσι είπε ο πρόδρομος στο podcast. Να το πει. Για ομάδα θέλω που έκανε το πράγμα, ο τρόπος που πανηγυρίζουν, ο τρόπος που αγκαλιάζονται, ο τρόπος που σηκώνουν ένα στον άλλο, άμα πες γραμμέ, για μένα είναι μεγάλη επιτυχία του Σαπίντο. Και χτες σκέφτομαι για το podcast, έτσι, για τη συζήτηση που να κάνουμε, αν θα μπορούσαμε έτσι με το φινάλε της αγωνιστικής, ας πούμε, της επόμενης που τελειώνει και το πρώτο κομμάτι, αφού εντάξει είναι η πρώτη γύρος, αλλά είναι το πρώτο κομμάτι της χρονιάς, ποιος είναι ο καλύτερος προπονητής του προαθλήματος. Και ήμουν μεταξύ των δύο που έκαναν τη μάχη μες στο Παπαδόπουλος. Ναι. Ο Σμόλ με τον Πίντο. Ο Σαπίντο με τον Καγιέχο. Και θα σου έλεγα ότι είναι έναν κράμα των δύο, είναι έναν τεράστια επιτυχία. Ο τρόπος που στείνει την ομάδα ο Σαπίντο και ο τρόπος που διαχειρίζεται το αποτέλεσμα και διορθώνει το παιχνίδι ο Καγιέχο να ήταν ο τέλειος προπονητής. Κοίταξε, εμένα καθαρά προπονητικά τακτικά εγώ θα σου έλεγα Καγιέχο, αλλά επειδή ένας προπονητής είναι μόνο η προετοιμασία του τακτικού κομματικού ήταν 90 λεπτά που διαρκεί ένα παιχνίδι εν το άλλο management μιας ομάδας. Πάνω σε αυτό το κομμάτι βγάλω το καπέλο του Σαπίντο. Δεν ξέρω που θα οδηγήσει πια θα δουν το αποτέλεσμα και της οικονομικής εκστρατείας που ξεκίνησε η διοίκηση Πρόδρομου Πετρίδη. Προφανώς όχι για να σωθεί, απλά για να μείνει. Να πάει λίγο παρακάτω το πρόβλημα. Ο Σαπίντο, και στο πρόσωπο του Σαπίντο, ενώ γενικά την ομάδα, τους ποδοσφαιριστές, τους συνεργάτες του, μόνο ο Σαπίντο μπορεί να σώσει το Απόελ τη στιγμή. Ή τέλος πάντων να το κρατήσει ζωντανό παρακάτω. Όχι ο πρόδρομος, ο Σαπίντο, η ομάδα δηλαδή. Ναι. Ώσπου το Σαπίντο με την ομάδα δεν είναι και αμέ, και παλεύει και είναι πρώτη, θα είναι και κοντά συσπηρωμένος ο κόσμος. Σκέφτομαι να υπήρχαν τα προβλήματα και να υπήρχε μια πορεία τύπου να μέσα στο Απόλλων, αλλά μια πορεία, ξέρω τύπου ρε παιδί μου. Ακριβώς. Οπότε οφείλει πάρα πολλά στο Σαπίντο ο πρόδρομος Πετρίδης, η διοίκηση πρόδρομου Πετρίδη, το ότι το κλίμα τη δεδομένη στιγμή. Πέρα από κάτι, εντάξει, να μάκεις out και τα λοιπά, οκ. Ακούει τα 10 χρόνια. Ακριβώς. Ενώ η μεγαλύτερη εικόνα, εγώ θεωρώ ότι ο Σαπίντο είναι υπεύθυνος για την όποια συσπήρωση υπάρχει και εντός και εκτός ομάδας. Σύμφωνα με τη συνέντευξη του ρε φίλε, το mindset του είναι πολλά θετικό για την κατάσταση που επικράτει. Το ότι ξέρα τα οικονομικά προβλήματα και όντως σαν να γυρτά φιλοκερδός και που είπε. Μεγάλη κουβέντα να την πει σε συνέντευξη που δείχνει ότι ναι, έχουμε πρόβλημα. Ενώ αν θυμάσαι πέρσι μετά από κάθε διάσκεψη τύπου Μιλόγεβιτς, εκλέτω για το τι δεν ξέρουμε. Ναι. Και τι δεν ξέρετε, πάντα δεν το ξέρουν οι Κύπρος τι ήταν το πρόβλημα. Παιδεύκαμε το καθαρά, έκαμε το Σαπίντο. Θυμάσαι πως έλεγα την ειλικρινία, ότι καμιά φορά ότι είναι πολλά σημαντική. Τούτα που τον κάνουν να ξεχωρίζει. Έχω δύο απορίες για το Σαπίντο. Μια είναι αν θα κατεβεί που είναι η κερκίδα να συνεχιστεί το πράγμα με νίκες.
Αν πάει και... Για γούρι, ας πούμε, για... Ναι. Αν πάει και να πει του άλλου κάτι να σηκωθώ. Μα ως που είμαστε στα μισά τώρα περίπου της... Με τον Άρη επιστρέφει στο Βασιπί. Μα τώρα κόντεψε. Πότε παίζουμε τον Άρη ρε, Φεβράρι. Α, πάει Φεβράρι. Ναι. Αλλά είναι ωραίο παιχνίδι. Να επιστρέψει και να ξαφύγει. Με το άλλο μου απέναντι. Και άλλη αγορία, αν και το πραθλάντα από ελ, τι είναι να κάνει στο εξώστη. Ο Σαπίντο, ένα πίζι ρε κουριά κάτω. Ως πει ένα από... Ναι, όπως τις αυλίες, να πας στα ανάποδα. Η Rockstar. Πάφος ρε φίλε. Άοσμη, είναι το τέταρτο της παιχνίδι έτσι. Τέταρτο παιχνίδι που μια ομάδα που θεωρείς και χαρακτηρίζεις τις επιθετικές αρετές της το πρώτο της καλό στοιχείο. Δύο παιχνίδια μετά από ένα με την Ομόνια και ένα με την... Ποιον ήταν το προηγούμενο? Με την Καρνιώτισσα που δεν έκαμε φάση ρε φίλε. Ναι. Έκαμε μια φάση στο 55, στο 49 χτες σε τούντα 4 παιχνίδια. Φίλε, Πάφος είναι και που ζω αρκετές φορές. Είναι όπως κάνεις έρωτα και δεν ολοκληρώνεις. Μια σχέση, μια κοπέλα νέα, φρέσκια, όμορφη, που ξέρει να βγαίνεις μαζί της. Κάποια στιγμή καταλήξεις στο κρεβάτι. Μια σχέση, όχι μια κοπέλα. Μπορεί να είναι και αγόρι, μπορεί να είναι. Εντάξει ρε φίλε, προσωπικά είναι ο καθένας με τα γούστα του. Όχι ρε, δεν το μπορώ. Κατάλαβα. Ότι μπορεί και μια πιο όριμη κοπέλα. Ναι, όπως και να έχει. Εντάξει, όριμη, θα σου πω μια ομάδα που... Είναι όριμη, ναι. Είναι όριμη. Είναι Ομόνια ρε φίλε, είναι από ελ. Έλα να σου πω κάτι. Είναι ανόρθωση, μεγάλη κυρία. Πού πάεις μετά που... Τώρα να πεις σαν να δεν τους κόφτει τους ιδιοκτήτες, όχι δεν τους κόφτει, εν αποθαρρύνονται. Αλλά αν δεν πάει ούτε φέτος Ευρώπη, τι να κάνει. Φίλε, τι να κάνουν, να ξεβαλίψουν χρόνο, τι να κάνουν, να παρετήσουν, να φύγουν, τι να κάνουν. Πολλά χρόνια ρε φίλε που είναι πολλά λεφτά και πολλά χρόνια. Σκέφτε τώρα μια ομάδα που τις άλλες ρε φίλε, να επένδυουν τα λεφτά επενδύει, πάλι με τον ίδιο τρόπο, δεν λέω σου ότι πάλι να είσαι κάποιον που willing να πιέει το πράθλημα και να μην τα καταφέρνει. Σκεφτού, για μένα τούτον είναι τεράστιο μειονέκτημα για την Πάφον και τον Άρη στο long run. Το ότι δεν έχουν έδρες, τα γήπεδα τους είναι έδρες, το ότι δεν έχουν κόσμο να βάλει την πίεση του πρωταθλητισμού. Γιατί καμιά φορά την πίεση του πρωταθλητισμού λειτουργεί και ευεργετικά. Ναι, εντάξει, η Πάφος, ειδικά αν καμία δικό της γήπεδο να συνάει όσο συνάει ας πούμε η έξινη αρένα. Έχει κόσμο η Πάφος. Σαν τη με τον Άρη. Ούτε για κάποια πρωταθλήμα τα χρόνια. Όχι, θα σου πω για το κομμάτι έδρα. Ενώ κάνει ένα δικό της γήπεδο η Πάφος και πιένουν 4-5 χιλιάδες, μια χαρά είναι έδρα της Πάφου. Ναι, μια χαρά είναι ως έδρα. Δεχτών, αλλά και μου πιστεύω ότι πάλι θέμα. Οι 4-5 χιλιάδες σε σύγκριση με 15 και 13 που μαζεύουν οι άλλοι θκιο του μεγάλου, οι μεγάλοι του Κυπριακού ποδοσφαίρου, καλός ή κακός, εκείνοι είναι. Είναι δύσκολο να τις μαζέψεις. Και η πίεση τούτη ρε φίλε, τούτη να παίζεις Σάββατον τέρπι και την Παρασκευή στο προπονητικό να έχει 1.000 άτομα. Έχει φορές που σε παιχνίδι τους έχουν 1.000 άτομα, τούτες οι ομάδες. Αλλά δεν έξω κάποια στιγμή θα ολοκληρωθεί αυτή η σχέση. Αυτός ο έρωτας. Εντάξει, δεν ολοκληρωθεί, πάει ψυχολόγο. Δεν ξέρω πάει ρε φίλε. Κάνεις το να το κάνω και διαφήμιση, κάνεις το θάνατο να σκητεί. Ναι. Κύριε Θάνο μου. Και ευκαινεί τώρα παράθυρο, ξέρεις. Ερώτα που ρε φίλε μπαίνεις μέσα σε μια σοβαρή σχέση. Ναι. Όπου εντάξει, τα τελευταία χρόνια έχεις τα προβλήματά της. Πληρώνεις τους λαρκασμούς τώρα. Ναι, έχεις τα προβλήματά σου, ενώ τα οικονομικά σου. Αλλά εν τόσα χρόνια μαζί υπάρχει αγάπη, υπάρχει ο έρωτας που ξεπερνά τα προβλήματα, κυρίως τα οικονομικά. Υπάρχει έτσι ένα υπόβαθρο στη σχέση. Η Ομόνια, αν ήταν σχέση. Η Ομόνια, λέω. Εναλλακτικά. Με μαλλίνιμο. Που σου αρέσει και ο Κωνσταντίνου. Όχι η Κωστιανάτη ρε. Που σου αρέσει και ο... Θα ήταν μια... Όχι εντάξει, ενώ η φετινή όχι γενικά. Μποάτ. Γνώρισες τι σε Μποάτ. Όχι η φετινή θα ήταν μια ομάδα η οποία ήταν μια... Ως εκφράση μπορεί να μην στέηκαν, αλλά θα ήταν μια έτσι... Μια διπολική σχέση. Ναι, ήταν. Μια σχέση που... Α, μιλάς καθαρά φέτος εγώ. Φέτος. Εγώ ήθελα να κάνω profiling, ας πούμε, που Μποάτ, καταλάβεις. Π.χ. Μα αφού περισσότερο πλέον χαρακτηρίζεις την 29. Την 29 με τον τρόπο. Εγώ λέω για τη σχέση τη φετινή, που οδηγείται η σχέση. Μπορεί να ξυπνήσεις ένα πρωί μες στα μέλια, ξυπνήσεις το άλλο πρωί. Και θα σου μιλήσει. Δεν θα σου μιλήσει. Εν τούτο η σχέση. Και υπάρχει μια τάση αυτοκαταστροφής. Προβλημάτισε με. Για ποιο πράγμα? Όχι, για το profiling. Ναι. Μπορείς να αφήσεις στην εκπομπή μου στο ράδιο σήμερα που να είναι μόνο. Με φύγεις ρε Ανδρέα σήμερα. Να αφήσεις τις ζουκές. Να φύγω. Αν το βάλουν οι United ήταν να μείνεις. Πεαλήθηκε. Αναγκαστικά. Ήταν να μείνεις αναγκαστικά. Η ανόρθωση, αν ήταν σχέση,
Εντάξει. Εντάξει, εξοχικό, έχει εξοχικό στις Φοινικούες. Ναι. Πάει και θωρείς στην Καλοτζέρκα, συναυλίες, στις Βύσσι, Σίδαρους. Ας σου πω, Ευχάριστη σχέση. αν ήταν... Αλλά ήταν να σου μάχεται ο παπάς της. Τούτο θα σου έλεγα. Ενώ μια σχέση που ζουν τον έρωτα του στα τα παιδιά, υπάρχουν οι συμπεθέροι, Ναι. τα πεθερικά. Ο Σάντιτς, Ο Σάντης, ο Πουλαίδης, ο Χαμπουλάς, που σ' αφήνουν να αγιάσεις ρε φίλε, ενώ θέλει να ζεις τη σχέση σου. και έχει και ο παπάς της έχει και έναν κάδρο του Τιμούρ μες στο σπίτι. Μπράβο. Δεν τον ξεπεράσει ποτέ. Οπότε έρχεται το παρελθόν για να στοιχειώσει το παρόν του ζευγαριού. Αύριο βάλουμε έναν κάδρο του Τιμούρ, τι άλλη δευτέρα σε ώρα, να έχω και εγώ. Ο Άρης είναι μια Τώρα σχέση ρε φίλε. να γίνεις ρατσιστή. Όχι θα γίνω, είναι μια σχέση με μια όμορφη νέα Ξαθή. ξένη να θέλεις, ξένη Ναι, ξέρω. κοπέλα, αλλά ξέρεις ρε παιδί μου ότι αργά ή γλύωρα να βρει άλλο. Ενώ μπορείς να στηριχθείς πάνω στο ότι να κάνεις μια σχέση, Ναι. να παντρευτείς, να κάνεις μωράκι, να είσαι για τα επόμενα 50 χρόνια. Ναι. Έκανε καλό πίσω. Ε, Άξε τι- Απόλλωνας, ο φίλε, Απόλλων. full toxic. Χωρίς. Full toxic. Ξύλο. Έχεις και μωρά και στα χέρια να θωρείς. Ναι, ό,τι πιο τοξικό θα υπάρχει σε σχέση είναι η Και ΑΕΛ, είναι ΑΕΛ. πάθος. Πάθος. Για ξέρει, η ΑΕΛ η φετινή, ενώ μετά από χωρίζεις μετά από 15 χρόνια σχέσεις με όσους Σοφοκλέους. Και έρχεται κάποιος να σου κάνει συνοικέσιο. Είναι έτσι. Συνοικέσιο, να σου πω, και μας Ναι. πει μου και εσύ. Κάνεις ένα συνοικέσιο με κάποιον που απλά πρέπει να βρεθούμε να παντρευτούμε, ρε παιδιά. Τι να κάνουμε μόνος μου, τι να κάνεις μόνος σου. Αναγκαστικά πρέπει να συνυπάρξουμε. Ναι. Σωματείων, ομάδα, κόσμος. Και είναι κάνει που πρέπει να συνυπάρξουμε με δύο άτομα τα οποία αναγκαστικά πρέπει να είστε μαζί. Δεν έχουμε ούτε λεφτά. Υπάρχει και η φτώχεια. Δυσκολία. Και ναι, είναι μια δύσκολη σχέση. Μια δύσκολη σχέση. Για μένα είναι μια σχέση αγάπης. Ναι. Το ΙΑΕΛ χρόνια πιστή ενώ και δέσιμων που επειδή δεν είχαμε δουλειά ετάιζε μας ο παπάς μας και ο παπάς μας έκοψε την χρηματοδότηση. Και μείναμε έτσι. Και μήνα έτσι μου Ναι. γάμνει και εγώ γάμνει ΙΑΕΛ. Εντάξει, είναι ωραίο. Είναι καλά. Και πάμε σε έναν Ομόνια που έλτουν την εβδομάδα. Ναι, γεμάτο. Γεμάτο Σάββατο. Εντάξει, ένα Σάββατο που έχει και μετά το Θα είναι ωραίο Απόλλων Ομόνια Αρσενάλ. να φκέναν οι Παρασκευή οι διαιτητές τράτος χαβέσης. Αν τώρα ήταν μετά. Τράτος χαβέσης ήταν πολλά ωραίο. Και να κάνουμε και σχόλιο. Εντάξει, παίζει home το Αποέλ, παίζει ρόλο. Να πάει κόσμος Να έχει αποτελεί. πολύ κόσμο. Να έχει πολύ κόσμο. Το Αποέλ νομίζω δύσκολα ξέρουμε τι να περιμένουμε από το Αποέλ. Ούτε πολλά πιο πάνω, compact ούτε πολλά game. πιο κάτω, ναι. Στα επίπεδα που παίζει. Φαντάζομαι θα επιλέξει να φύγει έξω διαφάνειες με το παιχνίδι ο Σαπίντο. Με φατσί το αρφίνο ως το Σάββατο. Καλά σήμερα που μιλούμε. Ήταν έφυγε πας στο λεωφορείο και μας και το από Κρέσπο, κρίσιμη σημασία Ναι, γιατί να παίζει ο προλάβει και να Πέτροβιτς. είναι έτοιμος. Και ο Πέτροβιτς εμπέζει. Παίζει. Να Και με κάτι επιλογή. να συμπλήρωσε ρε φίλε, νομίζω Καλά, να να τον αφήσει πάει- έξω. Ειδικά αν έχει περίπτωση είναι ο Κρέσπο να μένει. Να πάει στη διαθέσιμος. Λεμεσό χωρίς παίχτες. Φίλε, αν έχει έστω 10% να μένει διαθέσιμος ο Κρέσπο, δεν δηλώνει στον Πέτροβιτς να χάσει το παιχνίδι του Σαββάτου. Αυτό. Θετικό ότι επέστρεψε τον Τουβάλια τα βέλτια, ήταν και σταθερός όσον έτσι λίγο κλεφτές μαθιές που το ρίχνα Ναι. ήταν σταθερός. Οπότε θεωρώ η εικόνα του αγώνα, το αποτέλεσμα, η εικόνα του αγώνα θα κρυθεί σε μεγάλο βαθμό, θα καθοριστεί σε μεγάλο βαθμό που το ποια Ομόνια θα δούμε. Ναι, και να μου δώσει έτσι να έχει πολύ ενδιαφέρον το Ζεύτε Λοΐζου. Ζεύτε Λοΐζου, ναι. Για μένα να έχει πολύ ενδιαφέρον και το ματσάρισμα γιατί είναι φορμαρισμένος πολλά και ο Λοΐζου, ο Ζεύτε ήταν Ναι. λίγο κουρασμένος χτες. Στην αρχή έφανε και την κάρτα από 3 λεπτών. Φάνηκε μου έτσι λίγο κουρασμένος. Να έχει ενδιαφέρον το... Για μένα το καλό. Έχουμε και ένα δείγμα από το πρώτο παιχνίδι που ήταν ένα χάος. Μάντα δείγμα ρε φίλε, δείγμα είναι. Και εντάξει, ένα χάος λέω σου. Οπότε Ναι. δεν μπορώ να σκεφτώ πώς να κυλήσει το παιχνίδι. Απλά αποδεδειγμένα για το ΑΠΟΕΛ το να προηγηθεί μοιάζει εκ των όνου Κάνευ, ότι δεν μπορεί να γυρίσει παιχνίδι να βάλει και γκολ. Η Ομόνια μπορεί να το κάνει, ενώ ξαναγύρισε παιχνίδι. Ναι. Οπότε έχει πολλά ερωτηματικά που να απαντηθούν το παιχνίδι. Ελπίζω να μην έχει παράγοντες που να το χαλάσουν μια γρήγορη κάρτα ή πράγματα άλλα. Ναι, να πάει, θα προτιμούσα να πάει φυσιολογικά για να δούμε και λίγο τις ομάδες. Ναι.
Τους προπονητές, πως να προετοιμαστούν ωραίο ματσάρισμα. Και οι δυο στείλουν καλά τις ομάδες τους. Να είναι ωραίο. Ένα ωραίο ντέρπι. Να πάει ο κόσμος να μην έχει γιορτές, να μην έχει παρατράγουδα, να τα απολαύσουν. Αν πρέπει να έτσι μια γλύωρα. Πάπας. Να έρθει Πάπας πάλι. Να μην έρθει. Στα γλύωρα πρέπει να κάνουμε μια εντεκάδα. Και ο δύο ομάδους. Η κορυφαίοι του δύο ομάδων. Ξεκινώντας με ο Ζόχο στο... Εδίγελας. Δεν θεωρώ τους παίκτες σου που στοιχώς για το δείξεις παίκτες που βάλει. Στα γλύωρα. Μπέλετς. Κρέσπο Πέτροβιτς. Βάλουμε Κρέσπο Πέτροβιτς. Γιατί το τσεμπάκετ να φύγεις έξω, έχει καλύτερος δεξής Μαξιμοίας. Όχι, ξέχαμε δυο κεντρικούς αμυντικούς ρε φίλε. Κρέσπο Πέτροβιτς. Να βάλουν τετράντο από έλεγε, νόμιζα σου. Και να αφήσεις που είστε εσείς το δεν είπα να αφήσω κάποια, μια θέση ρε. Ξέχαμε τερματοφύλακα, ξέχαμε δυο κεντρικούς αμυντικούς. Ναι, λέω σου αν έχεις καν σε τερμπακαλά ποιον να... Αριστερά σίγουρα όχι και δεξιά. Όχι, οπότε τερματοφύλακα και τετράδα. Φίλε, χαφ. Μια τριάδα θα κάνουμε, μια τριάδα Κωνσταντίνοφ, Κούσουλον, Ντάλσιο. Ωραίος ο Κούσουλος με τους τικιά. Ναι. Θες λίγο πιο επιθετικό για να είναι τον τρίτος σου. Ντάλσιο, τώρα παίζει πιο ελεύθερο τον Ντάλσιο. Ή αυτό σου λάλλω. Να πας, πατά, να γυρίζει. Λυπούμε το αφού είναι άμα δεν βάλει γκολ. Δεν ξέρω, έχω του πολύ αδυναμία. Φυσικά θέλει και ο Μπέζος μες στην ομάδα να δημιουργεί. Γι' αυτό μου θα βάλω Μπέζος αντί τον Καγούλη. Ναι. Σκέφτεται να κάνει πάρτι ο Μπέζος με τους και πίσω του. Ούτε θα ασχολείται. Να βάλουμε Καγούλη, ενώ κβιλτά Καγούλη, να βάλεις Καγούλη. Αριστερά δεξιά τώρα. Κοίταξε, τούν τη στιγμή... Της ομάδας, ο Σεμέδο αριστερά ευκένει με τίποτε, δεν μπορείς να μην το βάλεις. Το Σεμέδο. Ένα φύγουμε εξ Λοΐζου, δε. Να βάλουν και Λοΐζου. Άρα βασικά βάλαμε την επιθετική τράνη της Ομονίας και 6 παίχτες στο Αποέλ πίσω με τον πορτάρι. Άρα είναι και η ιστορία του μάτσου. Ναι. Ποιος που τον τους και να τι θα περισχύσει, η επίθεση της Ομόνιας ή η άμυνα του Αποέλ. Κοίτα, αν τους βάλεις πάσες διαρκά, έτσι όπως το άλλο προχειρά αντικειμενικά, πιο δυνατή η άμυνα του Αποέλ. Σίγουρα πιο δυνατή. Όχι εννοώ, μπορεί να απορροφήσει την επίθεση. Ναι. Θα το δούμε. Δεν ήξερα, πολλά ωραία. Ελπίζω να με έρθει γάμι. Ναι, τούτο. 3-3 καλύτερα. Ναι. Φυσικά είχε 0-0. Για να πάμε στο χθεσινό. Ήταν ωραίο. Δεν είδα ζάπινγκ που έκανα. Χτες. Ήμουν Μπαρτσελώνα Μπασκόνια. Άτε ρε φίλε, τώρα Μπαρτσελώνα. Να μην να σου πω τώρα στον αέρα. Εντάξει, οκ. Ζάπινγκ είπα. Έχει 0-0 ας πούμε στο χθεσινό στο Άνφιλ που... Ήταν γεμάτο. Ήταν γεμάτο 0-0 ρε παιδί μου. Ενώ που ανά πάσα στιγμή, ενώ ήξερες ότι... Όχι ήξερες, ανά πάσα στιγμή περίμενες ότι τώρα να χτυπήσει η Λιβερπούλ, τώρα να χτυπήσει τον γκολ. Και η United έδινε σου την αίσθηση ότι μπορεί να βγάλει μια αντεπίθεση να βάλει ένα τέρμα και εσμήνει. Ναι, και έκαμε μια με τον Καρνάτσο, με τον Χόιλουν, με τον Ράσφορντ. Σχετικά εγώ νομίζω στάθηκε καλά United, ενώ με βάση τα δεδομένα που είχε. Ναι, κάποιοι ξεχνούν ότι είχε 16-17 που είχε απουσίες φέτος. Φέτος γενικά. Ναι, και 14 χτες, πόσες είχε χτες. Ήταν τόσες πολλές, αλλά είχε πολλές. Είναι πολλές οι απουσίες. Προσθέθηκε και ο Μαγκοέρ με τον Μπρούνο ρε φίλε. Ήταν 10 νομίζω, είναι 10. Εντάξει, είναι πάρα πολλές. Εννοείται πάρα πολλές. Είχε τόσες απουσίες φέτος και είναι 11 πόντους πριν κορυφή. Come on, ας πούμε. 4 πίσω από την ομάδα, την καλύτερη ομάδα του Pep, το show του Pep. Έχει Arsenal, Liverpool, Villa, City, Villa συνεχίζει. Newcastle, έχουν κι άλλοι πάνω μας. Είμαστε 7η. Έλα έτσι σου έτσι. Κάποιοι φάνς της United μπορούν να σου έτσι. Είναι Brighton. Είναι 7 ρε. Η United. Τις 6. Η Tottenham. Α, η Tottenham, μπράβο. Κοίταξε, πέραν η πλάκας ή οτιδήποτε άλλο παδικών κτλ. Ενώ μετά από 17-18 αγώνες που είμαστε στην Αγγλία, τελειώνει ο πρώτος γύρος σχεδόν, θεωρώ ότι κάθε ομάδα έχει την θέση που αξίζει την δεδομένη στιγμή. Από την Arsenal, που για μένα μέχρι στιγμής έπαιξε την καλύτερη μπάλα. Έχει μια που δεν τη δικαιούται η θέση της για μένα. Ποιος? Τη Liverpool. Πολλά αποτελέσματα που έκλεψε. Που αντίστοιχα είναι καταφέρει να κλέψει η City, που είναι καταφέρει να τα κλέψει η United. Φίλε, το να 7 φορές, 8 φορές να προηγητάλλω και ο γυρίζεις είναι τύχη. Είναι ικανότητα, είναι και χαρακτήρας και αν μου κάνεις μια φορά, 2 φορές, οκ, έκαμε το 7-8 φορές.
άποψη. Εννοείται, καθαρά άποψη. Για μένα είναι τύχη. Πού έπρεπε να τα δηλαδή, πίσω από την πια. Τσάμε με τότε να. Εντάξει, Κάτω μιλάς αντικειμενικά. Κάτω πίνα στο Βίλα ρε φίλε. Παίξαν καλύτερα στο Άλλο Βίλα. κάτω πίνα στο Βίλα μπορεί να είναι τέταρτη. Κάτω πίνα τότε να είναι στην έκτη. Με τι τότε να μην πας. Μπορεί να είναι πέμπτη ρε φίλε. Μπορεί να είναι τέταρτη. οκ. Δεν είσαι αντικειμενικός νομίζω. Η άποψη. Άρα εσύ θεωρείς ότι πρέπει να είναι πάνω ότι έπαιξαν καλύτερο ποδόσφαιρο από την Αστον Βίλα. Φίλε, Είπες ότι είχε κάθε μια τη θέση μου δικαιούται. Ναι, Άρα η Αστον Βίλα πρέπει να είναι κάτω πίλιο. Φίλε, η Αστον Βίλα τους πρώτους 3 μήνες εκτός έδρας δεν ήταν το ίδιο αποτελεσματική. Ενώ η κραφκέτουν για μένα λόγω έδρας, έτσι τις τελευταίες αγωνιστικές είχαν κάποια διπλά που την ανέβασαν ακόμα παραπάνω. Έτυχε να δω και το Liverpool Bournemouth ας πούμε. Έτυχε να δω και το Liverpool Palace προχτές. Εντάξει, εγώ είχε 17 παιχνίδια. Είχε τυχερά παιχνίδια πολλά μέσα η Liverpool. Φίλε, αν τις συγκρίνεις με City, ας πένει η Aston Villa. City πρέπει να χάσει το χτεσινό παιχνίδι. όχι, δεν πρέπει να χάσει ρε φίλε. Είσαι η City, παίζεις με την Crystal Palace πίσω, δεν είναι 2-0. Αν δεν κερδίσεις, τι σημαίνει πρέπει να χάσει. Έχασε. Το τέταρτο σερί. Το expected, ας πούμε τώρα μετά τα expected goals. Ναι. Και τούτα που θεωρείται οι πιο πολλοί, που και εγώ πιστεύω το, δεν ξέρω σε πόσο μεγάλο βαθμό, δεν μου το αποδεικνύει πάντα. Ότι είναι πολλά ενδεικτικά, εγώ προκαλώ να πιάσουμε τα expected goals των παιχνίδια της Liverpool, να δούμε πόσα παιχνίδια πρέπει να κερδίσει και πόσα όχι. Τέλος πάντων, έχοντας δει όλα τα παιχνίδια όλων των ομάδων, σχεδόν όλα τα παιχνίδια όλων των ομάδων, θεωρώ ότι η Aston Villa ή η City ήταν πιο σταθερές που η Liverpool που ξεκινά μέχρι τώρα. Όχι, η City σίγουρα όχι. Αν πρέπει να σταθούμε τον τελευταίο ένα μήνα, οκ, ναι, η Aston Villa πρέπει να είναι πρώτη. Ναι. Με την εικόνα της, αλλά δεν ξεκίνησε τον Οκτώβρη. Παίζει και Αύγουστον, τον Σεπτέμβρη, τον Οκτώβρη που η Βίλα κέρδισε σπίτι της, επειδή έσω δεν κέρδιζε, και ο σπίτι της κέρδιζε, υπήρχε τον αλλάξ. Ναι, εδώ και 2 μήνες, ναι. Πιάνει αποτελέσμα για 8 έδρας. Ξεμπολά ένα ωραίο παιχνίδι και τον Μπέρκετ, το Liverpool Arsenal. Να δείξουν οι ομάδες που τι φτιαγμένες ενώ... Ένα και συνεχόμενο. Για ξεκινά που μεσημέρι, έχει ο West Ham United, Man United, ώρα 2.30. Ξεκινά να τα πιάνουμε τις να μάτσες. Κάμε παρέλαση είναι η West Ham με τον Κούτους. Με τον Κούτους. Εμείς πιάνε τον Άτο. Όχι πιάμε το. Πιάμας το λίγο. Πιάμας το λίγο πριν μας το δώσω. Θα έχει ενδιαφέρον. Η City δεν ξέρω κάποια στιγμή. Εγώ θεωρώ κάποια στιγμή θα ξεκινήσει να χτίζει έτσι ένα σερί. Το θέμα είναι πόσο αργά θα είναι. Ναι, πόσο πίσω θα είναι μέχρι τότε ή πόσο μπροστά θα είναι κάποιες ομάδες. Ούτε είμαι σίγουρος αν είναι καλό να κυνηγά 4 ομάδες ή 3 σε σχέση με να κυνηγά μόνο μια, όπως ήταν πέρσι με την Arsenal. Δεν ξέρω ότι είναι πιο... Τώρα είναι 3 που πάνω της. Ναι. Εντάξει, για μένα η Αστον Βίλα όσον καλή ομάδα και να είναι κάπου να σταματήσει το. Οκ, οπότε θέλει συζήτηση του κυνηγά 2. Αν και που πάνω και η Αστον Βίλα, αλλά Arsenal και Liverpool πως στις πρώτες θέσεις. Τότε 2 καλύτερο που να... Σιότερο. Επίσης δεν ξέρω, ξέρεις τούτον πελάρες πριν για το να ξέρει να νικά μια ομάδα, τούτον το σοκ που είπες την πέρσι Arsenal και τούτον το τρέμουλο μέχρι το φινάλε. Αν είναι κάτι διδακτικό ή αν είναι κάτι που μπορεί να επαναληφθεί σαν anxiety, σαν άγχος για την ομάδα. Δηλαδή, αν είναι κάτι που εμάθαν που γίνουν πέρσι, αν είναι κάτι που να τους πληγώσει. Κοίταξε, βέβαια θα έπρεπε να μάθουν ή πρέπει να μάθουν, επειδή αν εξαιρέσεις δηλαδή τον Ζεσού και τον Ζιτσένκο, μπορεί να ξεχνώ κάποιον άλλο που τα στάλει ομάδα. Ενώ μια ομάδα με χαμηλό μέσο ηλικίας και παίχτες που στην πλειοψηφία τους δεν έκαναν ποτέ στην καρδιά τους πρωταθλητισμό. Ναι. Οπότε βρεθήκα σε μια θέση να διεκδικούν κάτι για πρώτη φορά και αυτό είναι φάνηκε η έλλειψη εμπειρίας. Φέτος έχουν την εμπειρία. Ο Σάκα, ο Μαρτινέλli, ο Ότεγκαρτ, ο Ράις. Τούτε να σου πω ότι ο Ράις είναι ένα κομμάτι στο puzzle της Arsenal και η θέση που παίζει, αλλά και τα χαρακτηριστικά του, όχι τα ποδοσφαιρικά του. Σαν αθλητής, χαρακτήρας του βασικά, είναι εκείνος που της αλλάζει σε επίπεδο η Arsenal. Είναι η θέση που έγινε παραπάνω upgrade, και μόνο η θέση ως θέση, τον που λες γενικότερα η ομάδα. Προσωπικότητα, είναι η λέξη που έψαχνα, είναι η προσωπικότητα. Και με τον τρόπο που παίζει, επιτρέπει σε κάποιους άλλους παίκτες να έχουν ένα διαφορετικό ρόλο και μια λιότερη αν θέλεις. Μια ελευθερία, ναι. Ναι, ανασταλτικά, που αν την έδινε πέσει, ξέρω, ο Τόμας ο Πάρτι ή ο Τόμας ο Πάρτι είχε άλλες πέρσι. Ναι. Εσύ δεν ακόμα, δεν μου πήγαινε. Μα κοίταξε, νομίζω, μα επίσημα αν και κατηγορηθήκε. Οπότε ας το αφήσουμε εδώ το φίλο το Θώμα. Αγγλία αντί έγινε κάτι άλλο έτσι exciting το... Exciting έγινε τίποτε.
Η Arsenal κέρδισε όπως κέρδισε, η City έχασε με τον τρόπο που έχασε τους βαθμούς της. Δεν είχε κάτι. Ένιωσε κάτι. Η Ισπανία, να σε πάρω έτσι μια γρήγορη... Ναι, γάμε μας την βόλτα που έτσι ανυπομονούμε, εγώ και οι φανς μας. Μια γρήγορη έτσι πριν διάβαση στην Ευρώπη. Αυτές πρέπει να είσαι Αργεντινή. Είχαμε και μια πρωταθλήτρια στην Αργεντινή. Είναι η River. Ω, ποια River. Κατάφεραν και το πρωταθλήτρια River. Ροζάριο Σεντράλ, δεν ξέρω που πότε. Ψες, όχι ψέματα, προψες. Έβλεπα το μάτς, έπαιζε σε ουδέτερη έδρα, Ροζάριο με Πλατένσε. Ροζάριο και μια ομάδα, ποια να πω, ας πούμε, είναι η... Ο Εθνικός Άχνας. Ωραία, Εθνικός Άχνας. Εθνικός Άχνας είναι η Πλατένσε. Η ΑΕΛ. Η ΑΕΛ, ας πούμε η ΑΕΛ, ναι. Έχει και γαλαζοκίτρινα. Η Ροζάριο, η οποία σίγουρα μέσα στον 21ο αιώνα δεν πιάνει πρωτάθλημα. Έχει 90 ίσως να πιάνει κανένα πρωτάθλημα. Και παίζει με Πλατένσε, η οποία... Πάμπος στον πάγκο της Σεντράλ. Ο Πάμπος, στον πάγκο του Ροζάριο. Η Πλατένσε είναι η... Ποια να πω ότι είναι. Όχι, επειδή μια ομάδα μπορεί να έχει 120 χρόνια ιστορίας, αλλά ως πρόπερση ήταν δεύτερη κατηγορία για πάρα πολλά χρόνια. Πρέπει να πάμε 90s που ήταν ξανά πρώτη κατηγορία και ευκήγεν πριν κάποια χρόνια. Ομόνια Ραδίππου. Και ευκήγεν, πήγε μέχρι τελικό, νοκάουτ, όποιος κέρδισε έπιανε το πρωτάθλημα. Που για τη μια θα είναι το πρώτο στην ιστορία της, για την άλλη τη Ροζάριο που το πήρε το πρώτο μετά από 25-30 χρόνια. Και έκρινε το παιχνίδι ποιος. Παίχτης του Ολυμπιακού Πειραιώς που είναι δανεικός, που πρόπερση ήταν δανεικός στην Ομόνια, Μάξι Λοβέρα. Φίλε, πιάνει το αρφού box στην περιοχή, αρκετά box στην περιοχή. Τρίπλαρε 3, 4, 5, ούτε καταλάβαν τι έγινε. Εφάσεις που έκαναν στην Ομόνια, αλλά μείνεις και λίγο μισοδόρης στο τέλος. Εξαιρετικό τέρμα, σλάνο, πέρασαν τους ούλους, σκόραρε. Πρωτάθλημα με την Ροζάριο, αυτόν. Κλείω την παρεθέση για την Αργεντινή. Η Ισπανία, όσο περνούν αγωνιστικές, φαίνεται ότι η Ρεάλ μοναδική της αντίπαλος σαν η Γιρόνα. Ενώ άνοιξε τώρα είναι 7 που Μπαρσελόνα, είναι 8 που Ατλέτικο. Έτσι τον τρόπο που πάει... Τα κόκκινο Άντζελο, τι είναι τον σχολιάζω, είναι ο πιο underrated προμονητής στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Όχι, ο πιο underrated, ρε. Ποιος ασχολείται μαζί του. Έχει 5, 6, 7 χρόνια πελάνε μας με τον Πεπ. Ο άλλος... Εντάξει, τώρα μιλούμε για προπονητή. Για τον Κλοπ. Ακούμε τα τούτα. Ο άλλος κάνει show, ρε φίλε. Ναι. Εν ακούεται όσον ακούνται τούτοι. Εντάξει, έχει να κάνει και με το πρωτάθλημα που έτσι. Τώρα, ναι. Χάσαν τα φώτα. Οπότε η Ισπανία ένιξε πόσο η Γιρόνα... Έθανε, ξενό πια Ρεάλ περιβάλλον. Κοίταξε, το θέμα είναι ο τρόπος που παίζει. Δεν είναι αλλάξει ο τρόπος που παίζει. Τώρα θα έχει κούραση, τραυματισμούς, έλλειψη βάθους στην πορεία, ίσως. Αλλά είναι πρώτη επειδή παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο στην Ισπανία. Είναι τους καλύτερους παίχτες, ούτε τους πιο ποιητικούς, ούτε το μεγαλύτερο βάθος. Αλλά παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο στην Ισπανία και κάποιους που δεν την είχαν εικόνα. Φαντάζομαι πολύ ήταν και ο πρόσφατο παιχνίδι με την Μπαρσελόνα, το 2-4. Show, ενώ τούτε είναι η Γιρόνα, τούτο είναι ο τρόπος παιχνιδιού της. Αλλά τώρα που ξαναγεμίζει η Real, αν και ψες, έβλεπα το παιχνίδι με την Villarreal. Πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Τραυματίστηκε ο Αλάμπα, γόνατον, όπως τον είδα. Χιαστή από ό,τι κατάλαβα. Αν ήξερα, δεν είναι. Συζητούσαν το πριν, στον Ράμπερχό μου. Sorry, δεν είδα σήμερα το πρωί. Ο Ανδρέας Ιωργαλάς λένε ότι έχει χιαστεί. Οκ. Μα φάνηκε. Δεν είδα σήμερα το πρωί ενημέρωση, αλλά φάνηκε ότι πάει να χάσει ίσως το υπόλοιπο της σεζόν. Η Ιταλία είναι Ίντερ, λίγο πιο πίσω η Juventus και μετά οι υπόλοιποι, μετά το χάος. Γερμανία, Leverkusen καταλάβει τίποτε. Ναι, 3-0. 3-0 και Μπάγερ. Αλλά δεν είναι τη Φραγκφούρτη που βάλε 5 την Μπάγερ. Η Leverkusen. Να σου πω μεγάλη στην οποία Φραγκφούρτη είναι ιδανικός ο Βαντεμπέκ. Τώρα, το Γενάρη. Στην Άιντραχτ. Στην Άιντραχτ. Στην Άιντραχτ, οκ. Με τα Leverkusen. Εντάξει, η Άιντραχτ φέτος δεν ξέρω, μια το ύψος, μια το βάθος. Αλλά μου έκανε εντύπωση πόσο εύκολα κέρδισε και η Leverkusen αλλά και η Bayer, πίσω του κάρτη πολύ καλή ομάδα. Γαλλία εχθές η Παρί... Πώς ανακοφκεί ο πορτάρις της ρε φίλε. Όχι, ο Ισπανός, έβρε τον αθλητής ώσπου να... Ως το 95 έκοφκε. Ενώ προηγήθηκε 1-0 με πέναλτι, τον Μπαπέ κτλ. Δεν καταλάβω γιατί άφησε στον πάγκο τον Ντέιβιτς ο προπονητής της. Πήγε μέσα στο αρφούνι, καθάρισε, ισοφάρισε. Αλλά ο πορτάρις της βοήθαμε πλήξε, κόλλησα. Φοβερή εμφάνιση. Και έλεγες ότι ένα κράτησε η νίκη
ο Ισπανός. Ο Πέτο. Έλα ρε. Άντε ρε φίλε. Έχεις το. Έχω το. Εσύ αν το έχεις. Εγώ έχασα το. Κόλλησα. Τένας. Συγγνώμη. Τένας. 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 Ο Τένας. Ο Τένας. Εντάξει. Εντάξει, ρε. Αιτχόβεν η ομάδα σου πέρασε και από το ένιξα 0-3 κάποια Μαδάρος. στιγμή. Μαδά. Μες στην έδρα της Αλκμαρή, ξέρω ότι που τέλειωσε. Αέρας. Πράγματι εντυπωσιακή. Παίζει πολλά ώρα ποδόσφαιρο. Πολλά ώρα και έχει πάρα πολλούς παίχτες που όποιον και να βάλει φκάλι είναι το ίδιο. Ναι, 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 ναι. Έχει χτυπά ο Λάγκ, παίζει οφερτές, ούτε πως. Κάποιοι χτυπάμε 45 λεπτά. Πάει και ώρα. Έπιασε τηλέφωνο. Πέντω να σταματήσω. Κόψε τους, κόψε τους. Να με το τα βραβεία μου. Να τα δώσεις φίλο. Το καλός. Ναι. Να δώσω του Ρούι Χότσον. Που έθωρε τον Κουαρτιόλα και γέλα. Βάρ' μου το ρε Ράφα, σε παρακαλώ, βάρ' μου το δάμε τον Ρούι Χότσον που γέλα με τον Κουαρτιόλα. Γέλασα πάρα πολλά με τον Χότσον. Το κάτω ημερομεύτω τον Τάλσιο. Εντάξει κάνει. Θα το έδιψανα. Αλλά το αρφό είναι η φάση που έκαμε, ήταν εντυπωσιακή. Στο δοκάρι. Ναι, συμπαθώ τον πολλά τον Τάλσιο, δεν ξέρω γιατί. Ναι. Βγάλει μου κάτι αθόρυβα καλό. Εντάξει ο άνθρωπος. Είναι τους πιο σταθερούς παίχτες του φετινού πρωταθλήματος. Ναι. Το κάτω του Χότσον. Του καλού. 76 χρονών όμως. Έκλεισε τα νομίζω, ναι. Έκλεισε τα. Και λίγο πρέπει να Πριν 5 χρόνια έγινε ο χειρότερος προπονητής στην ιστορία. και λίγο πρέπει να βάλεις γκολ του Πεπ στα 76 σου στο Etihad. Ρε φίλε, και να... Ποιο το έκανα φέτος, Τι, το πράγμα του Πεπ. να κάνουν τι. Να του βάλω θκυο στο τέλος. Ο ένας έδερνε, ο άλλος και αν του χει. Θκυο στο τέλος, ποιος το βάλε θκυο στο τέλος. Ο τέτλας σου. Του κακού. Θα δεις καλό. Να σου πω αλήθεια. Το κακό είναι να δω το Απόλλωνα. Η αλήθεια αξίασα. Δεν έχω έτοιμο. Εντάξει, το κακό είναι να δω το Απόλλωνα και ούλου του οργανισμού Ναι. που... Και δεν το λέω τώρα για το στιγμιότυπο με ο φίλον το Φανούρι. Αν και οι επικοινωνιακές του πολιτικές είναι ιδιαίτερα aggressive. Εγώ να θα χτυπήσω κάποιον ή να πω κάτι παραπάνω και το που γίνεται μ' αρέσκει. Ενώ που κοροϊδεύουν στα social και ξέρω εγώ, άμα ο άλλος έχαμε εν κοροϊδεύεις ούτε πάει στο πάνω, αλλά γενικότερα σαν αποτέλεσμα δεν μπορείς να τους δώσεις το κακό στη στιγμή που δίνουν τα βραβεία και το άσχετο να δω του Βαντάικ. Γιατί το άνθρωπο. Είναι ιδέα ρε φίλε. Έκαμε μια καλή χρονιά και πελάνε μας. Εφούσκωσε το στήθος του, νομίζει κάποιος είναι, είπα σας την αχρίαστη. Διέπραξε, κύριε Βαντάικ, διέπραξες. Έκαμε την αμαρτία, να έρθει μετά η τύφλωση, μεταφορικά πάντα μιλούμε, μετά να έρθει να διαπράξεις κι άλλη αμαρτία και μετά να έρθει η νέμεσης. Η νέμεσης θα την καταλάβεις όταν έρθει, κύριε Βαντάκη. Και ποια ομάδα στο πρόσωπο θα έχει. Η νέμεσης. Ένας είναι ο διάβολος και είναι κόκκινος, Ανδρέ. Ναι. Και με αυτό το μήνυμα προς τον κύριο Βαντάικ κλείνουμε, να ευχηθούμε έτσι καλή εβδομάδα καλό υπόλοιπο που οδηγεί στο Μεγάλο Σάββατο. Θέλω να πω κάτι, 2 ημερομηνίες. 2 ημερομηνίες. Ναι, στις 25 θα προσπαθήσουμε να έχουμε έναν επαιτειακό podcast με quiz που θα παίξουμε αντίπαλοι, πότε προετοιμάσαι του. Το concept. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχουμε ιδέα. Ο Εφραίμ. Πάγω θέλω να Δεν ξέρω, ήταν πάνω, είπα, ήβρα κάποιον και εγώ, όχι ρε, έχει μέρες που μας είπε και background, έχει εμπειρία στο συγκεκριμένο κομμάτι. κομμάτι. Έχει κάνει και σε τηλεπαιχνίδια της τηλεοράσης κάποια δημιουργία ερωτήσεων και είπε μου έχει το, εμπιστεύκουμε τον τυφλά. Και η δεύτερη ημερομηνία που θέλω να δω στους φίλους της εκπομπής και του podcast είναι ότι στις 28 θα κάνουμε γιορτούλα στην εκπομπή μας, όπως κάναμε εμάς στο σχολείο που τραγουδούσαν στο ραδιόφωνο, θα κάνουμε γιορτή. Δεν ξέρω πόσο δυνατόν θα ήταν στέλιο. Να έφερνε στην κάμερα στις 28 στο στούντιο που έχουμε. Εντάξει, τέλος πάντων. Συνδεθείτε στις 28 γιατί θα έχουμε μουσική. Με τη Μοίρα την Μαμπόρη και τον Λοΐζον το Σόλος. Να έρθουν τα παιδιά. Πέρασαν πολλά ωραία πέρσι. Ήταν το κάνουμε 22, αλλά επειδή λείπεις σκέφτηκα και έκανα το 28. Ευχαριστώ. Να σε καλά. Το λοιπόν κάνω υπόλοιπα εβδομάδας. Yes.